Είμαι ο Σωτήρης και πάμε να δούμε πώς λαδώνουμε σωστά την αλυσίδα του ποδηλάτου μας. Βήμα πρώτο και τα πιο βασικά, καλύπτουμε τις δισκόπλακες με ένα κομμάτι χαρτί ή με μια πετσέτα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το βήμα γιατί προστατεύουμε τη δισκόπλακα από το να πέσει λάδι και μετά να χαλάσουμε τα τακάκια και να μην πιάνουν τα φρένα και να τρίζουν τα φρένα μου κτλ. Βήμα δεύτερο. Βάζουμε ένα σημάδι πάνω στην αλυσίδα ώστε να ξεκινήσουμε από εδώ να λαδώνουμε και να ξέρουμε πότε θα τελειώσουμε. Εγώ έχω βάλει το link της αλυσίδας. Βήμα τρίτο. Αφήνουμε το λάδι για 5 λεπτά πάνω στην αλυσίδα για να εισχωρήσει καλά μέσα στα links της αλυσίδας. Και βήμα τέταρτο και τελευταίο, παίρνουμε ένα πανί ή χάρτη κουζίνας, ό,τι θέλετε, το βάζουμε προσεκτικά εδώ, κάνουμε ό,τι κάναμε και πριν με το λάδωμα. Και έτσι παίρνουμε το περίσσιο λάδι της αλυσίδας και μένει το λάδι μόνο μέσα στα links. Γιατί αν μείνει πάνω στην αλυσίδα, η σκόνη και η βρωμιά έξω από το δρόμο θα πάει και θα γίνει λάσπη και δεν το θέλουμε αυτό καθόλου γιατί θα βρωμίζουμε και τη μετάδοση αλλά και τα ρούχα μας και δεν συμμαζεύεται. Την τέλεια λίπανση μπορούμε να την πετύχουμε εάν πρώτα καθαρίσουμε όλο το ποδήλατο σωστά και συγκεκριμένα τη μετάδοση με μια πλαστική βούρτσα. Χρησιμοποιούμε μόνο ποδηλατικό λάδι πάνω στην αλυσίδα. Και τα δύο πιο συνηθισμένα είναι το wet και το dry. Το dry είναι για συνθήκες οι οποίες δεν υπάρχει υγρασία μεγάλη όπως καλοκαίρι ή το wet για συνθήκες με πολλή υγρασία, βροχές κτλ. Γιατί είναι υδροφοβικό και δεν φεύγει εύκολα από την αλυσίδα πάνω. Πολλοί θα ρωτήσετε κάθε πότε λαδώνουμε την αλυσίδα. Το ιδανικό για εμένα είναι μια φορά το μήνα. Αν πηγαίνετε βουνό και κάνετε mountain bike συχνά, καλό θα ήταν μετά τη βόλτα σας να πλένετε το ποδήλατο και να καθαρίζετε τη μετάδοση και να λαδώνετε την αλυσίδα σας κάθε φορά. Αν θέλετε να τσεκάρετε τώρα την αλυσίδα σας εάν είναι λαδωμένη σωστά, πιάνετε ένα link, το κουνάτε δεξιά-αριστερά και αν το νιώθετε smoothie, τότε είναι εντάξει. Αν νιώθετε κριτσανίσματα, δηλαδή ότι έχει χώμα μέσα, τότε θέλει ένα καθάρισμα και μια σωστή λίπανση.